Λοιπόν, να αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να διαβάσουμε τα μηνύματά σας, τα SMS, κάποια mail που έχετε στείλει, κάποια μηνύματα στην σελίδα μας στο Facebook. Πριν αρχίσει να διαβάζει μηνύματα, να δώσω μια μικρή απάντηση σε 2-3 μηνύματα που ήρθαν και λένε ότι εγώ ήταν που έλεγα το καλοκαίρι για το πλήρες ρόστερ του Ολυμπιακού. Να τα διαβάσω, Νίκο, πρώτα. Εγώ να απαντήσουμε σε αυτό και μετά τα διαβάζεις όλα τα υπόλοιπα. Εγώ όταν έλεγα για ρόστερ του Ολυμπιακού και το καλύτερο ρόστερ ρούσε σε σχέση με τις άλλες ελληνικές ομάδες, έτσι. Ναι, Νίκο, η σύγκριση έγινε για το παιχνίδι του Ολυμπιακού με τον Αστέρα Τρίπολης. Ναι, αλλά με τον Ολυμπιακό να παίζει και στην Ευρώπη, άρα να είναι υποχρεωμένος να δίνει περισσότερα. Δεν το ξέρεις δηλαδή το καλοκαίρι του Ολυμπιακού θα παίζει και στην Ευρώπη? Ναι, μα το ήξερα. Τότε, δεν είναι εκεί το θέμα. Γιατί είναι παράλογοι αυτό που σου λένε οι άνθρωποι? Γιατί είναι παράλογο με την έννοια ότι ο Ολυμπιακός έχει μεν το καλύτερο ρόστερ, αλλά το ρόστερ αυτό δεν τον βοηθάει να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις που έχει και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Δεν καταλαβαίνω. Άμα καταλαβαίνεις εσύ τι λες, βοήθησε. Εγώ καταλαβαίνω. Νίκο μου, σου ξαναλέω. Είπες ότι το καλοκαίρι μιλούσες για το ρόστερ του Ολυμπιακού σε σχέση με τις υπόλοιπες ελληνικές ομάδες. Απέναντι λοιπόν στις ελληνικές ομάδες και γνωρίζοντας ότι ο Ολυμπιακός θα έχει υποχρεώσει και στην Ευρώπη, έρχονται και σου λένε οι άνθρωποι, ρε Νίκο, καλοπροαίρετας το λένε. Εσύ είπες λοιπόν και καλά έκανες και το πες. Γιατί αλήθεια είναι αυτό που έλεγες το καλοκαίρι και που έλεγες. Σε σχέση λοιπόν με τον Αστέρα Τρίπολης έπαιξε ο Ολυμπιακός. Αυτό σου λένε οι άνθρωποι. Αλλά το μάτς αυτό με τον Αστέρα Τρίπολης ήρθε μετά από ένα μάτς κόντρα στη Μαρσέη, όπου κάποιοι παίκτες έκαψαν παραπάνω χιλιόμετρα. Έγραψαν παραπάνω χιλιόμετρα. Δεν το θες λοιπόν το βάθος του ρόστερ, αυτό σου λένε οι άνθρωποι. Ναι, μα το βάθος του ρόστερ για τον Ολυμπιακό και για καμία ελληνική ομάδα δεν μπορεί να είναι τέτοιο που να μπορεί να ανταποκριθεί. Τότε δεν είχε βάθος το ρόστερ το καλοκαίρι. Όταν έλεγες ότι είχε βάθος, δεν είχε τότε. Ναι, δεν έχει βάθος, βεβαίως δεν έχει βάθος. Άρα αυτό σου λένε οι άνθρωποι. Άρα δεν έλεγε σωστά το καλοκαίρι. Όχι, δεν έλεγα σωστά. Έλεγα σε σχέση με τις υπόλοιπες ομάδες. Μα με τις υπόλοιπες ομάδες μιλάμε, ρε άνθρωπε μου. Θα με τρελάνεις τώρα. Αυτό σου λένε οι άνθρωποι. Σε σχέση με τις υπόλοιπες ελληνικές ομάδες. Λοιπόν. Δεν γίνεται, ρε Νίκο μου. Και το καλοκαίρι να έλεγε σωστά. Όταν έλεγε ότι ο Ολυμπιακός έχει βάθος. Εγώ δεν καταλαβαίνω. Και αυτοί που το λένε δεν το καταλαβαίνουν. Μην προσπαθείς να μας τρελάνεις. Σου λένε ξανά οι άνθρωποι. Ελληνικά. Έλεγες το καλοκαίρι, για μένα πολύ σωστά το έλεγες, ότι ο Ολυμπιακός έχει βάθος. Γιατί ο Ολυμπιακός έχει βάθος. Όχι, έχει καλύτερο ρόστερ από τους υπόλοιπους. Πολύ ωραία. Δεν έλεγες ότι έχει βάθος μεγαλύτερο από τους υπόλοιπους. Αυτό το καλύτερο λοιπόν ρόστερ από τους υπόλοιπους μπορεί να αρκούσε για να πάρει το πρωτάθλημα στην Ελλάδα. Αλλά όπως αποδεικνύεται σήμερα, μετά από ευρωπαϊκά μάτς, ο Ολυμπιακός δεν μπορεί να ανταποκριθεί στο βαθμό που θα ήθελε στα μάτς τα ντόπια εδώ πέρα. Αυτό είναι το θέμα. Και παίζει απέναντι σε ομάδες οι οποίες δεν έχουν ευρωπαϊκές υποχρεώσεις επί της ουσίας. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν.